Μπας, κίτσα, δεν ξέρω. Είσαι έτοιμος? Τέλεια κουζίνα από τα νότια της Γάβρου. Η θάλασσα σε μια πυρουνιά. Περίεργα τα συναισθήματα. Δεν μας είχε αφήσει για να κάνουμε ταξίδια στο Αιγαίο, οπότε έχουμε έρθει στο Λιβικό. Εδώ είναι τα σφακιά. Λίγο πολύ όλοι θα τα γνωρίζετε. Επίσης δεν ξέρω αν το είπα πριν, αλλά πάμε Γάβδο. Νοτιότερο άκρο της Ευρώπης. Και εντάξει, αν μας αφήσει καιρό επιτρέποντας, θα σας δείξω κάποια πράγματα όσον αφορά τις ομορφιές του νησιού. Σίγουρα προτείνω κάποιος, άμα θέλει να το επισκεφτεί και να το επισκεφτεί να δει το νησί, αξίζει να πάει Άνοιξη και Φθινόπωρο, που δεν έχει και πολύ κόσμο και γενικά βλέπεις τους ντόπιους οι οποίοι μένουν εκεί, οι οποίοι είναι σαν οικογένεια όλοι μαζί. Τώρα εντάξει, είναι πιο πολύ τουριστική η περίοδος, αλλά όπως και να έχει, εμείς θα το ζήσουμε όπως θέλουμε εμείς. Φίλε, εδώ παρέα με τη Ζυφιός πρέπει να είναι, δεν πρέπει να είναι τέτοιο. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Δεν είναι πολύ μεγάλο, γι' αυτό λέει πρέπει να είναι Ζυφιός. Κοίτα εδώ. Μπροστά μας, μπροστά μας, μπροστά μας. Από εκεί, από εκεί, από εκεί. Άντε, άντε. Δώστε λίγο, δώστε να πάμε εκεί. Να το δούμε. Λοιπόν παιδιά, το κουρί και η πρώτη βολή των ημερών. Ναι, απλά ρίχνε μπροστά εσύ, δες προς τα που πάμε και ρίχνε προς εκεί. Μ' αρέσει στα 15 μέτρα, Για να δω. Έχω μάθει από τον καλύτερο. Για να δούμε ρε Μάρη, τι έβγαλες. Μάλιστα, Νικόλα. Μαγιάτικα. Ο γάτζος που είναι? Εδώ. Πού είναι το εδώ? Νίκο, μπορείς να μας φέρεις το γάτζο, αυτή το καλάμι σου κάπου. Ή μαγιάτικο είναι, καμιά ντάσκα είναι, κάτι τέτοιο είναι. Πήρα, άμα είναι θα είναι 4 κιλά. Αλλά κατά από την θα είναι στην αγρίδα. Που δεν έχει ξαναπιάσει. Εδώ. Σιγά, μην το ζωρίζεις όταν σου τραβάει ρε. Μαλακά. Όμορφες κινήσεις, μαλακές, αλλά εγώ σου λέω ότι είναι μαγιάτικο, μάλλον είναι στην αγρίδα. Έτσι λέω εγώ. Μπορείς να πας λίγο. Ναι. Παίρνω. Μη χαλάρουμε το ψάρι. Συγκεντρώσου Μάρη στη μάχη σου, σε παρακαλώ. Τι λέω, είναι ή μαγιάτικο, είναι ή τέτοιο. Σκίπτζακ. Μπα, σκίπτζα. Δεν ξέρω και τι μάχη κάνει αυτό. Τα κάνει εδώ. Τα κάνει το όπως, Έχω βγάλει άλλη μια φορά στη ζωή μου. Τέτοιο ψάρι και ξέρω. Σου είπα, είναι μαγιάτικο. Στήρα λέει, βάζει ένα στοίχημα. Να, και είναι και στον πάτο, το βλέπεις. Και έχει κι άλλο μαζί. Μην μοιάζει να ρίξει και το μπλάρο του. Ρίξε. Ρίξε το. Όλα να φτιάξει και το δεύτερο. Icy color! Ρε το μαγιατικάκι. Και είναι και μαγιατικάκι τελικά. Από ό,τι βλέπω. Νίκο,
Ναι. Δεν ετοιμάζεις το καλάμι σου, μήπως δείξεις να πιάσεις και το άλλο που είναι δύο μαζί. Ετοιμάσου. Να το ρίξεις. Μπορεί και συναγρίδα, φίλε. Μαγιάτικο είναι. Δύο Είσαι έτοιμος? Έλα, ρίξε, Νικό. είναι. Έλα προς τα μένα, ναι, ρίξε. Ναι, στα... Προς τα μένα το καλάμι, προς τα μένα το καλάμι. Το καλάμι χαμηλά προς τα μένα, κι άλλο λίγο. Να το γαντζώσω τώρα. Ωραίο. Καρπάτσιο. Ξέρεις τι ωραίο καρπάτσιο που κάνει? Έτσι. Στήρα, ωραία στήρα, έτσι, ωραία. Μ' άρεσε πάρα πολύ η στήρα που έπιασες. Να ξέρεις. Ήρθα να δώσω ένα κομμάτι που κάνει στήρες. Και όπως πάντα την έπιασες. Ήταν η πλάκα, εγώ έριξα από πάνω και τραβούσα, κατέβαινα, ξέρω εγώ, και έκανα με το που κάνω το σκαλοπάτι, μπαπ, χτυπάει το μαγιάτικο. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι έχεις ραντεβού εδώ πέρα με τις στήρες κάθε φορά και βγάζεις. Keep Jack Tuna, μαγιάτικα. Πάμε την άλλη φορά να βγάλεις κάτι άλλο, ρε παιδί. Αυτός είναι καλός, Γιώργο. Μου έχει βγει καλός. Κόβουλε. Τέλεια. Πάμε για EKG. Τι κάνουμε εδώ δηλαδή, Γιώργο? Τώρα το σκοτώνουν. Αν και το πέτυχα την πρώτη, να το. Είσαι νευρακτηνολόγος, είσαι. Σύρμα. Είναι... Έχει εδώ μια τρυπούλα πάνω το κόκαλα ακριβώς. Τη βλέπεις εδώ? Ναι. Βάλ' τον, Εσύ. Εδώ. Σπονδυλικός σωλήνας δηλαδή. Σπρώξε. Σπρώξε. Το βλέπεις, κοίτα. Κουνάει. Ναι. Τώρα μέσα, χαλαρώνουμε καλά. εμείς. Καλά. Κάνεις έτσι, κοίτα. Τάκ. Σπρώξεις μέσα και το κάνεις μπρος πίσω. Διαλύει όλα τα νεύρα, τα περιφερικά. Και χαλαρώνουμε εμείς και μετά είναι νόστιμο το ψάρι. Τώρα μπήκε στον εγκέφαλο. Στην Οζάκα τι μένει, έμαθες αυτή την τεχνική? Ναι. Κάτσε να δούμε αν έχει και κανένα παράστο και δεν μπορούμε να το φάμε. Γιατί άμα έχει παράστο... Ωραίο μαχαίρι αυτό. Ιαπωνικό είναι. Ιαπωνικό. Τι έφτασα. Βλέπεις να δω. Βλέπεις φιλέτε παράστο πουθενά? Όχι. Καλό βλέπεις. Λοιπόν, σήμερα μιας και έχουμε την τέλεια κουζίνα από τα νότια της Γάβδου. Μια παραλία εξαιρετική. Αλλά η παραλία δεν μας ενδιαφέρει και πολύ. Μας ενδιαφέρει να φάμε το ψάρι μας. Και αν και έχει βάλει και λίγο αεράκι, είναι ντάλα μεσημεριού. Τι πιο ωραίο από το να είσαι κάτω από την τέντα σου και να φιλετάρεις. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Το μαγιάτικο που πιάσαμε πριν λίγο θα το φάμε καρπάτσιο. Εδώ το κομμάτι έχει μέσα κόκαλα. Θα το ταΐσουμε στα ψάρια. Και το μεγάλο μυστικό του καρπάτσιου ποιο είναι, παιδιά? Είναι να μην αφήσουμε κομμάτια τα οποία έχουν αίμα και δέρμα μέσα. Αυτά είναι δηλαδή το μεγαλύτερο μυστικό. Οπότε ό,τι βλέπουμε κόκκινο και με δέρμα το αφαιρούμε σιγά σιγά. Εντάξει, είναι λίγο χρονοβόρα διαδικασία, αλλά νομίζω αξίζει τον κόπο. Για το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει δηλαδή. Λοιπόν.
μπόλικο κόκκινο. Παρόλο που το έχουμε κάνει και gym, το ξεματώσαμε, έχει αρκετό κόκκινο. Οπότε μας πάρει λίγο περισσότερο χρόνο. Αλλά θεωρητικά το μαγέτικο είναι από τα καλύτερα ψάρια για καρπάτσιο, έτσι. Για να δούμε. Να δω εδώ που έχει τις φλεβίτσες, όπως καταφέρω να τις βγάλω. Τι βλέπεις, βγάζει αίμα η φλέβα. Και αυτό θα μυρίζει ψαρίλα το αίμα. Αυτές οι φλεβίτσες εδώ οι μικρές βγάζουν αίμα. Βλέπεις, κοίτα, τάκ. Το φοβερό είναι σε αυτό το πιάτο, μπορεί να φάει κάποιος στο καρπάτσιο, ότι στο τέλος που τρώσει είναι τόσο συγκινητικό το ότι σκέφτεσαι τι γεύση σου δίνει απλά ομό ψάρι, γιατί δεν ψήνεται. Εδώ πέρα το lime το βάζουμε στο τέλος, δεν θες να ψηθεί καθόλου, οπότε στην ουσία η γεύση όλη δίνεται από 100% ομό ψάρι. Αυτό τώρα, ας πούμε, θεωρητικά είναι ένα πεντακάθαρο φιλέτο. Φαντάζεσαι τώρα, άμα δεν έχεις κάνει και gym, σε αυτό το πράγμα εδώ πέρα θα πρέπει να αφαιρέσεις το τριπλάσιο κρέας για να κάνεις καρπάτσιο. Γιατί όλες αυτές οι φλεβίτσες θα έχουν πάρα πολύ αίμα. Θα έχει μείνει. Οπότε φυλάμε και αυτό. Το καθαρό μας ψάρι. Αν είμαστε στενά του σπιτιού μας, μπορεί να κρατήσω μερικά κομματάκια ακόμα για να τα ξεκοκαλίσω, να τα φτιάξω λίγο, να τα προσέξω λίγο, ρε παιδί μου, πιο πολύ. Κοίταξε, νομίζω έτσι όπως με βλέπω στη βάρκα που είμαι μόνος μου, σε αυτή τη βάρκα εδώ, με φτάνει να φάω τόσο, Πολύ έντονες φλέβες, παιδί μου, έχουν τα μαγέτικα. Πολύ... Γιατί ωραίο κομμάτι αυτό. Και εγώ θέλω να το πετάξω τώρα. Εγώ έχω φάει πολλά ψάρια καρπάτσιο και το βασικό χαρακτηριστικό αυτού του πράγματος είναι ότι συνήθως τρώω τη μία πλευρά καρπάτσιο και την άλλη μετά τη μαγειρεύω. Και κατά κοινή ομολογία, πες ότι εγώ έχω κόλλημα με το ομό ψάρι ή οτιδήποτε, κατά κοινή ομολογία όλοι λέμε γιατί χαλάμε το ψάρι και το μαγειρεύουμε. Τώρα κοίταξε τι γίνεται. Τα πολύ ωραία ψάρια που έχω καταλάβει ότι είναι για αυτή τη ταγή είναι αυτά που είναι λιπαρά. Θα μου πεις, η καρακίδα ήταν λιπαρή? Όχι, δεν ήταν τόσο λιπαρό ψάρι. Αλλά παρόλα αυτά μας άρεσε πάρα πολύ σαν ψάρι. Τώρα το πιο ωραίο μέχρι στιγμής που έχω φάει καρπάτσιο νομίζω είναι σφυρίδα. Το πιο ωραίο ψάρι που φάει εγώ προσωπικά. Βέβαια και η στήρα μου αρέσει πάρα πολύ, αν και λένε ότι και ο όροφος είναι εξαιρετικός επίσης. Οπότε ναι, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω ποιο θα διάλεγα, αλλά σίγουρα πρέπει να δοκιμάσω αρκετά ψάρια για να πω ποιο είναι το αγαπημένο μου. Σε κάποια σημεία το πιέζεις, κοίτα, το πιέζεις το ψάρι, κοίτα, και βγάζει αίμα. Κοίτα, βλέπεις. Πάμε στο κρεμμύδι τώρα. Γενικά επιλέγουμε θέλουμε τρυφερά κομμάτια, δεν θέλουμε κακά φύλλα και τέτοιο. Προσέχουμε λίγο αυτά που θα βάζουμε στο καρπάτσιο μας, μιας και αυτό που χρησιμοποιούμε είναι τέλεια πρώτη ύλη, αλλά γενικά θέλουμε λεπτές φετούλες.
Επόμενο πολύ σημαντικό κομμάτι της συνταγής. Βάζουμε κάσιους εδώ. Και έχω βρει ένα ωραίο κόλπο. Όταν δεν έχεις κάτι γουδί ή κάτι να το σπάς, παίρνεις ένα τέτοιο, τάκ, δεν πες. Είναι πάρα πολύ εύκολο να θερματίσεις τα κάσιους και χωρίς γουδί και χωρίς τίποτα. Καλό είναι να μην είναι μεγάλα κομμάτια, δηλαδή προσπαθούμε να τα θερματίσουμε αρκετά, να είναι δηλαδή και σκόνη να βάλουμε, ακόμα καλύτερα. Αλλά θέλει αυτό του ξηρού καρπού, το θέλει υποχρεωτικά το καρπάτσιο. Λοιπόν, έτοιμοι είμαστε εμείς που θα φάμε. Το σημαντικό, παιδιά, στο καρπάτσιο είναι να κάνουμε λεπτές φλίδες το ψάρι. Αν δεν είναι πολύ λεπτές, δεν ξεραίνεται από τον αέρα το ψάρι, γιατί το σημαντικό είναι να το ξεράνει ο αέρας. Καλό είναι, το έχω δοκιμάσει, να μείνει και λίγο στον ήλιο και να σταθεί, αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να γίνεται έτσι. Είναι νομίζω το καλύτερο να είναι σε σωστή θερμοκρασία από το κρύο ψάρι, που μέχρι να μπει στο πιάτο όσο ξεραθεί. Περίπου κάπως έτσι, ίσως και λίγο πιο λεπτό. Και θέλει και καλό μαχαίρι, Αυτή εδώ θα ήταν μια ιδανική φέτα καρπάτσιο, ας πούμε, που διαφανίζει από πίσω το ξύλο. Το ψάρι δεν κόβεται με δύναμη, δεν πιέζουμε το μαχαίρι, γιατί έτσι το διαλύει. Κίνηση κάνουμε. Λοιπόν, τώρα, επόμενο βήμα είναι το άπλωμα του ψαριού στο πιάτο. Πρέπει να τα απλώσουμε. Έστω πρόχειρα. Θα μου πεις μετά, δεν θα τα ανακατέψω, θα τα ανακατέψω, αλλά για αρχή πρέπει να απλωθεί. Πρέπει να απλωθεί γιατί αυτό που προκαλεί την εξάτμιση των υγρών είναι η επιφάνεια, δεν είναι η ζέστη ή ο ήλιος. Και ώσπου να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία θα είναι έτοιμο το ψάρι μας, σωστά ψημένο. Ψημένο, θα έχουν φύγει τα υγρά που ίσως προκαλούν κάποια, ας πούμε, λίγο δυσάρεστη γεύση, ας πούμε. Τώρα που έχει αεράκι είναι τέλεια για τη διαδικασία του καρπάτσιου. Πάντως, να πω και το άλλο. Πολλοί κόσμος δεν τρώει μοψάρι και το σνομπάρει λίγο ή οτιδήποτε. Αλλά θέλω να σου πω ότι όποιος έχει δοκιμάσει καρπάτσιο που σνομπάρει το μοψάρι, δεν έχει πει ούτε ένας ότι αυτό δεν μπορώ να το φάω ή δεν μ' αρέσει, ούτε ένας μέχρι στιγμής. Υπάρχει 100% επιτυχία σε αυτό. Και δεν καταλαβαίνεις ότι τρως ψάρι άψητο. Παίρνεις μόνο τα τέλεια αρώματα της θάλασσας. Δευτέρη, πες και εσύ ανυπομονή να δοκιμάσεις ή μόνο εγώ είμαι εδώ πέρα ο ανυπόμονος? Δεν μιλάς, έχεις μείνει άφωνος. Σε έχω καταλάβει εγώ. Λοιπόν, αυτά τα βάζουμε λίγο έτσι, αυτά που είναι τα πιο μικρά, τα βάζουμε έτσι λίγο στα κενά. Δεν μας πειράζει. Είπαμε έτσι, ας το κάνουμε μέχρι τη διαδικασία και να προσθέσουμε λίγο τα υπόλοιπα υλικά. Αυτά είναι και άλλες πολύ πολύ μικρά κομματάκια που ήταν από το τέλος. Πάμε τώρα. Αλατάκι. Αλατάκι γενικά βάζουμε μπόλικο, παιδιά. Το τραβάει το ψάρι. Πιπεράκι. Και το σφίγγω αρκετά ώστε να βλέπεις βγαίνει σκόνη. Δεν θέλω πάρα πολύ. Θέλω γενικά να πάει ομοιόμορφα η γεύση. Θα βάλουμε κρεμμυδάκια. Τα κρεμμυδάκια πώς τα βάζω? Τα πιέζω. Τα πιέζω να διαλύσουν και τα βάζω. Δεν θέλω να πάρω μια μπουκιά και να έχει ολόκληρα κρεμμύδια. Ξύσμα λάιμ. Πρώτα λάδι. Βέβαια, το κορίτσι μου το έβαλε σε ένα βάζο περίεργο.
πρέπει να έχουμε το πυρούνι στο χέρι, Λευτέρη, και να βάλουμε lime. Γιατί τώρα αν βάλω lime αρχίζει και χάνει γεύση. Βάζουμε και τα κάσιος εδώ τώρα. Λοιπόν, και βάζω lime, τρώμε. Φύγαμε. Περίπου σε ένα πιάτο θέλει περίπου μισό, δεν νομίζω θέλουμε παραπάνω. Τώρα ανακατεύουμε, όπως είναι αυτό, να πάνε όλα παντού. Γι' αυτό λέω το απλώνει στην αρχή, το άπλωμα είναι πιο πολύ για να στεγνώσει τόσο όσο μέχρι να βάζει τα υλικά. Και τώρα τελείως ομό όπως είναι έτσι, δεν πρέπει να περιμένω να ψηθεί. Παίρνω μια μπουκιά να έχει κάμποσα έτσι, διάφορα. Τέλειο. Ένα κλικ αλατάκι, το βλέπεις αυτό αν χρειάζεται και είναι τέλειο. Νομίζω μπορώ να τρώω ένα ολόκληρο ψάρι να το φάω καρπάτσιο, έτσι πιστεύω. Ελευθερή πρέπει να φας και εσύ. Φάει γιατί θα το φάω όλο μόνος μου. Όσο περνάει η ώρα αυτή η γεύση που σου αφήνει το καρπάτσιο δεν υπάρχει, δηλαδή πραγματικά είναι αυτό που λες να είχα ένα κουβά καρπάτσιο ρε παιδί μου, και να τρώω και να αισθάνεσαι ότι δεν θα τελειώσει ποτέ. Μόνο λες να αρχίσω να κόβει το επόμενο, αυτό έρχονται. Δεν υπάρχει. Ό,τι καλύτερο φάει σήμερα. Και δεν έχω φάει τίποτα άλλο. Μυρίζει θάλασσα. Η θάλασσα σε μια πυρουνιά. Αυτό ξαναπες. Είναι το πιο άσχημο ψάρι που φάει, βασικά. Μα θέλω να μας πεις στο φτιάχνεις όλο. Θα το δεις στο βίντεο. Πάρα πολύ νόστιμο, παιδιά. Κοιτάξτε σε τι μέρος είμαστε και τι τρώμε. Εμπειρία, Πολύ ωραία. Καλύτερη πρωτεΐνη είναι αυτή, Νίκο. Ναι. Proteins only. Τέσσερα φουσκωτά εκεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και η καρέκλα. Εδώ παιδιά είναι η καρέκλα της Γάβδου και τα σκάφη αυτά είναι από μεταναστών που έρχονται τις τελευταίες μέρες αρκετά. Είναι εδώ έξω και η Frontex που είναι το σκάφος της Frontex και επιτηρεί. Αλλά εδώ θα είναι το λιμάνι το οποίο θα κοιμηθούμε για σήμερα το σπίτι μας. Τεράστια σκάφη, μάλλον μιας χρήσης, για φαίνεται κιόλας. Ίσως μπαίνανε εδώ μέσα ο κόσμος, έχει κάποιες αμπρέλες, καπέλα, μπλούζες. Κάτω έχει κάλτσες, μπουκάλια. Αυτή είναι προφανώς από μηχανές, κομμάτια. 40 μηχανές είχανε. Και μέσα μπουκάλια νερού, πατατάγια, αμπρέλες. Περίεργα λίγο. Περίεργα τα συναισθήματα. Γιατί ξέρεις, κάθε άνθρωπος έχει τα όνειρά του, να πρέπει να φύγει, να πρέπει να περάσει τα ταλαιπωρία. Είναι κάπως.
Φαντάσου να έχεις τα παιδιά σου εδώ. Χουρμάδες. Και πετονιές ψαρέματος εκεί όπου τη βλέπω. Και έχει τρύπα η βάρκα. Δηλαδή φαίνεται ότι δεν είναι και για πολλά ταξίδια. Και οι μπρόκες όσο πετάνε. Ίσα ίσα μια ξύλινη κατασκευή και πολυεστερεμένη απ' έξω προφανώς. Ίσα ίσα για να μην... για να κάνει το ταξίδι της να φτάσει. Και φουσκωτές βάρκες απ' όλα. Και εδώ όλα σκουπίδια είναι. Και το φουσκωτό εδώ. Σκουπίδια έχουν μείνει όλα αυτά στην παραλία τώρα. Χτες που ήρθαμε βρήκαμε και 4 νομίσματα από τη Λιβύη. Τώρα εντάξει, δεν έχουν καμιά αξία προφανώς. Είναι ιδιαίτερο να το βλέπεις από κοντά. Άλλο να το βλέπεις από τηλεόραση και άλλο να το βλέπεις με τα μάτια σου. Αισθάνεσαι πολύ περίεργα γιατί αυτό είναι τόσα όνειρα φορτωμένα στις βάρκες, μαζεμένα, και ταυτόχρονα αγωνία, μη φτάσουν και γυρίσουν πίσω οι άνθρωποι, τι θα γίνει, πώς θα γίνει, είναι όλο περίεργο. Τέλος πάντων, τι να κάνεις. Τραγικό είναι, ισχύει. Μαζί με το σημειωματάρι από εκείνο εκεί το παιδάκι από τον παιδικό, που είτε ήταν μαζί στη βάρκα είτε ήταν οι γονείς του και τα άφησαν πίσω, είτε δεν ξέρεις τι έχει γίνει. Είναι πολύ ιδιαίτερο όλο αυτό σαν συναίσθημα. Είναι λύπη. Θα ήθελες να γεμίσεις και λίγο ελπίδα, να θες να αισθανθείς ότι αισιόδοξα για όλους αυτούς βγήκαν εδώ. Αυτά. Και εδώ πέρα είναι όλο αυτό βούρκος. Είναι λίγο πιο μακριά από τη θάλασσα και προφανώς θα είναι το νερό. Πάντως αυτό είναι αριστούργημα, παιδιά. Το έχουν φτιάξει κάνουν κύκλους από το κεντρικό σημείο εκεί. Φτάνει και κάθε πέτρα έχει και μία άκρη που τέμνονται οι κύκλοι. Προφανώς με κάποιο διαβήτη, κάποιο ξύλο το κάνανε. Τι να πω, πολύ περίεργο.